να σταθεί άξιος μπροστά στο θυσιαστήριο, να προσφέρει την ευχαριστία, τη Θεία Λειτουργία. Και έτσι λοιπόν τώρα παρακαλεί τον Θεόν, επίβλεψον επεμέτων αμαρτωλών και αχρήων δούλων σου. Δηλαδή αυτό η λέξη στο επίβλεψον σημαίνει να μας κοιτάξει ο Θεός, να ρίξει ένα βλέμμα σε μας με μια βαθιά δηλαδή σημασία, όχι ακριβώς να μας κοιτάξει μόνο, αλλά να επιβλέψει, να στραφεί σε μας με το έλεος Του. Σε μας, σε μένα, λέει, των αμαρτωλών και αχρήων δούλων σου. Βλέπετε ότι ο ιερέας ενώπιον του Θεού ομολογεί την προσωπική του αμαρτία και αχρειότητα, γιατί έτσι πρέπει να ευρισκόμαστε μπροστά στον Θεό. Και ξέρετε ότι η αμαρτία δεν είναι μόνο οι συγκεκριμένες πράξεις τις οποίες κάνουμε καθημερινά όλοι μας, αλλά η αμαρτία είναι ακόμα και η απόσταση μας από τον τέλειον και Άγιον Θεόν. Δηλαδή έστω και αν ακόμα εξωτερικά δεν κάνουμε πολλά πράγματα τα οποία είναι παραβάση των εντολών του Θεού, και αν μας φαίνεται ότι δεν έχουμε τόσα πολλά πράγματα ώστε να αισθανόμαστε αυτήν την αίσθηση της αμαρτωλότητας και της αχρειότητας, και καμιά φορά όταν είμαστε ανώριμοι πνευματικά διερωτόμαστε πώς οι Άγιοι ομολογούσαν με τόσο βάθος ταπεινώσεως, με τόση ειλικρίνεια ομολογούσαν και αισθανόντουσαν αυτήν το βάρος της αμαρτίας που εκάλυπτε την ψυχή τους, ενώ ήσαν Άγιοι άνθρωποι και έκαναν θαύματα εν ονόματι του Θεού, και εξωτερικά τουλάχιστον δεν είχαν πολλά στοιχεία τα οποία ομολογούσαν τις παραβάσεις τους. Η ουσία αυτής της αίσθησεως της αμαρτωλότητας, όπως σας είπα, είναι ακριβώς η αίσθηση του τελείου Θεού και η αίσθηση της δικής μας ατελείας, η αίσθηση του Αγίου Θεού και η αίσθηση της δικής μας απομακρύσεως, της δικής μας ακαθαρσίας. Και έτσι πρέπει να μάθουμε να μετρούμε τα πράγματα, να μην τα μετρούμε μόνο με το πόσες αμαρτίες κάναμε. Έκανα 10, 15, 20 αμαρτίες και αν την άλλη φορά κάνω ας πούμε 8, κάνω 5 είναι καλύτερα, και αν την άλλη φορά κάνω 2 είναι καλύτερα. Δεν είναι μόνο έτσι που μετρούμε. Η αμαρτία είναι κάτι από την φύση του ανθρώπου και κάτω. Η αγιότητα είναι από την φύση του ανθρώπου και άνω. Και εμείς θα μετρούμε από μας και πάνω, όχι από μας και κάτω. Δηλαδή θα μετρούμε τη θέση μας πόσο απέχουμε από τον Θεό, όχι πόσο απέχουμε από την αμαρτία. Διότι μετά είναι πολύ εύκολο να πέσουμε σε εγωισμούς και φαρισαϊσμούς, διότι εάν κατορθώσουμε να έχουμε έναν εξωτερικό κώδικα τηρήσεως ορισμένων πραγμάτων και βάσει αυτόν εξετάζουμε κάθε μέρα τον εαυτό μας μόνο και βρούμε σήμερα ας πούμε δεν έκανα καμιά αμαρτία, αν είναι ποτέ δυνατό βέβαια να το πει αυτό ο άνθρωπος, αλλά ας πούμε ότι κάποιος το λέει, και αυτό πάλι δεν σημαίνει τίποτα, διότι δεν μετράει αυτό, μετράει η απόσταση μας από τον Θεό. Και ακόμα όχι μόνο η απόσταση από τον Θεό, αλλά η απόσταση από το τι έπρεπε πραγματικά να είμαστε ή ακόμα το τι είμαστε. Ξέρετε ότι όταν βαπτιζόμαστε ενδιόμεθα των Χριστών. Γι' αυτό ψάλλουμε στο μυστήριο του βαπτίσματος, όσοι Χριστόν ευαπτίσετε, Χριστόν ενεδίσαστε. Όπως λέει και ο Απόστολος βέβαια. Όταν βαπτίζεται ένας άνθρωπος, αυτό το μυστήριο του βαπτίσματος του αφαιρεί των παλαιών άνθρωπων και τον ενδύει των νέων άνθρωπων, των Χριστών. Και λαμβάνει ο άνθρωπος, ο βαπτιζόμενος, ο νεοφώτιστος, όλα τα χαρίσματα του Αγίου Πνεύματος, με το μυστήριο του χρίσματος.
Λαμβάνει δηλαδή όλα όσα ο Χριστός μας έφερε στον κόσμο αυτόν. Και δυνάμει ο άνθρωπος, ο βαπτιζόμενος, είναι κατά χάριν Θεός. Όμως αυτά τα πράγματα, αυτά όλα όσα λαμβάνει, είναι σπέρματα τα οποία δίδει η Θεία Χάρις μέσα του. Όπως σε ένα χωράφι σπέρνουμε σιτάρι, σπέρνουμε διάφορα λουλούδια, διάφορα φρούτα, διάφορα δέντρα, και πράγματι αυτό το χωράφι έχει όλα αυτά τα σπέρματα των δέντρων μέσα του, αλλά δεν καρποφορεί όμως, παρόλο που έχει τα σπέρματα, δεν καρποφορεί. Γιατί? Διότι δεν ενεργοποιήθηκαν τα σπέρματα αυτά, δεν ενεργοποιήθηκε η καλλιέργεια και η αύξηση των σπερμάτων να γίνουν δέντρα, να μας δώσουν καρπούς. Το ίδιο συμβαίνει και σε εμάς μέσα στην Εκκλησία. Με τα μυστήρια, και ιδιαίτερα με το μυστήριο του βαπτίσματος μας και του χρίσματός μας, ελάβαμε δυνάμει από τον Θεό όλα τα χαρίσματα του Αγίου Πνεύματος. Τώρα η διαφορά είναι ότι σε εμάς εναπόκειται να αγωνιστούμε ώστε να ενεργοποιηθούν αυτά τα χαρίσματα. Και όταν βλέπουμε ότι έπρεπε να έχουμε αυτήν τη δύναμη που μας έδωσε ο Χριστός, έτσι μας είπε ο Χριστός, ότι εάν έχετε πίστη θα πείτε σε αυτό το βουνό να φύγει και να πάει πιο πέρα και θα φύγει. Θα πίνετε δηλητήρια και θα σας κάνουν τίποτα. Θα πατάτε πάνω σε όφης, σε φίδια και σκορπιούς και δεν θα παθαίνετε τίποτε. Θα έχετε δύναμη κατά πνευμάτων ακαθάρτων. Θα κάνετε σημεία περισσότερα από όσα έκανα εγώ. Έτσι μας είπε ο Χριστός. Και ο λόγος του Θεού είναι αψευδής. Δεν είναι δυνατόν ο Θεός να πει ψέματα. Ούτε ο Θεός λέει πράγματα τα οποία δεν γίνονται. Ο Θεός, ο λόγος του Θεού είναι δημιουργικός. Από τη στιγμή που ο Θεός λέει ένα λόγο, ο λόγος αυτός έχει τη δύναμη να πραγματοποιείται. Εμείς είμαστε οι οποίοι αναιρούμε αυτήν την δημιουργικότητα του Λόγου του Θεού, λόγω ακριβώς της δικής μας αδυναμίας, της εμπαθίας, της αμαρτωλότητάς μας. Έτσι, όταν λοιπόν λαμβάνουμε αυτήν τη χάρη του Αγίου Πνεύματος και πρέπει να είμαστε βασιλείς και ιερείς του Θεού του υψίστου και όλα μέσα μας να λειτουργούν κατά τρόπον αγιαστικών, κατά τρόπον της θεώσεως, και όμως βλέπουμε κάθε μέρα να ενεργούν κατά τρόπον αμαρτωλών, εμπαθή, είναι μακράν του Θεού, είναι ακάθαρτη η ψυχή μας, ακάθαρτα τα αισθητήριά μας, τότε ακριβώς αυτή είναι η αίσθηση της αμαρτίας, αυτό είναι που βίωναν οι Άγιοι. Και λέει και πιο κάτω, να το συνδέσουμε προχωρώντας, λέει, καθάρισό μου την ψυχή και την καρδία από συνειδήσεως πονηράς. Είπαμε και άλλη φορά ότι στην ορολογία των πατέρων υπάρχουν μερικοί βασικοί όροι που πρέπει να τους ξέρουμε. Παραδείγματος χάρη, τι σημαίνει καρδία, τι σημαίνει νους, τι σημαίνει ψυχή, τι σημαίνει λογική. Όταν λέει εδώ η ευχή «καθάρισέ μου την ψυχή μου και την καρδία μου», καρδία ασφαλώς δεν εννοεί αυτό το όργανο, το σαρκικό όργανο που αποστέλει το αίμα στο σώμα και μας κρατάει στη ζωή, αλλά καρδία είναι το κέντρο των ψυχοσωματικών μας δυνάμεων. Είναι το κέντρο του είναι μας, με λίγα λόγια. Όλες οι δυνάμεις της ψυχής μας εδρεύουν, έχουν ως κέντρο την καρδία μας. Ψυχή πάλι σημαίνει δύο πράγματα. Ψυχή σημαίνει πρώτα αυτό που ο Θεός μας δημιούργησε με το εμφύσιμά του όταν μας έπλασε στη δημιουργία, και εκεί θυμάστε ότι έπλασε τον Αδάμ από χώμα και τον εφύσισε ο Θεός το Αδάμ και έγινε εις ψυχήν ζώσαν, όπως λέει η Παλαιά Διαθήκη. Δηλαδή αυτό που δημιούργησε ο Θεός, αυτή η πνοή της ζωής την οποία έδωσε ο Θεός σε εμάς, και σε αυτήν την ψυχή έδωσε ο Θεός τα χαρίσματα, αυτό λέγεται ψυχή. Επίσης όμως την Καινή Διαθήκη ο Απόστολος Παύλος ομιλάει για έναν ψυχικόν άνθρωπο, ο
ο οποίος, λέει, ο ψυχικός άνθρωπος δεν δέχεται τα του πνεύματος. Ψυχικός άνθρωπος στην ορολογία του Αποστόλου Παύλου είναι ο άνθρωπος αυτός ο οποίος είναι ένας, ας το πούμε, άνθρωπος με τη σημερινή σημασία του όρου φυσικός άνθρωπος, ο οποίος βασίζεται και κινείται πάνω στις δικές του δυνάμεις. Ας το πούμε έτσι, ο λογικός άνθρωπος, ο διανοητικός ακόμα καλύτερα άνθρωπος. Αυτός ο άνθρωπος ο διανοητικός δεν δέχεται τα μυστήρια του πνεύματος, διότι δεν ευρήκε το κέντρο της υπάρξεως του που είναι η καρδία του. Όλα σε αυτόν εδράζονται πάνω στην νόηση, στην διανόηση. Αλλά ο Θεός είναι αδύνατον να αποκαλυφθεί στην διάνοια του ανθρώπου. Ο Θεός αποκαλύπτεται στην καρδία του ανθρώπου. Τώρα, η νόηση, η λογική μας, είναι μία δύναμη της καρδίας μας. Καρδία και νους σημαίνει το ίδιο πράγμα εις τους πατέρες. Όταν λέμε νους ή όταν λέμε καρδία, εννοούν το ίδιο πράγμα. Δεν είναι όπως σήμερα όταν λέμε νους εννοούμε τον εγκέφαλο και η καρδία εννοούμε την καρδία μας. Αλλά οι πατέρες έλεγαν νουν ή καρδία το κέντρο των πνευματικών, ψυχοπνευματικών, σωματικών δυνάμεων, και το νουν το σημερινό, τον εγκέφαλο δηλαδή, τη λογική την έλεγαν λογική ή νόηση ή λογιστικών της ψυχής. Είναι λοιπόν εδώ μάλλον εννοεί, όταν λέει την ψυχή και την καρδία, εννοεί ακριβώς αυτό που έλεγε ο Απόστολος Παύλος. Η ψυχή είναι η διανόηση, το λογιστικό μέρος της ψυχής μας. Είναι ο χώρος, ο εγκέφαλός μας, όπου παράγονται οι κρίσεις, οι λογισμοί, οι σκέψεις, οι αποφάσεις, όλες οι ενέργειες δηλαδή του λογιστικού. Και η καρδιά μας είναι το βαθύτερο, το βαθύτατο σημείο της υπάρξεώς μας, μέσα σε αυτόν το οποίο εδράζονται όλες οι σωματικές και ψυχικές μας δυνάμεις. Και τον παρακαλούμε τον Θεό να μας καθαρίσει αυτούς τους δύο χώρους από την πονηρά συνείδηση. Είναι γεγονός ότι οι πατέρες μέσα από την πείρα τους μας απέδειξαν ότι υπάρχει μια πορεία καθάρσεως μέσα στην Εκκλησία. Μια μέθοδος ακόμα, ας την πούμε έτσι, καθάρσεως. Είναι η μέθοδος των ασκητικών αγώνων, η μέθοδος της αναγνώσεως των πνευματικών βιβλίων, η μέθοδος της προσευχής, της αγρυπνίας, του πένθους, όλων αυτών των πνευματικών και σωματικών ασκήσεων, της νηστείας, της αγρυπνίας κτλ. Σαν πρώτο πεδίο το οποίο καθαίρεται από τη χάρη, οι πατέρες μας είπαν ότι καθαρίζει πρώτα ο νους μας, δηλαδή η νόηση μας, το μυαλό μας, ας το πούμε έτσι. Το μυαλό καθαρίζει γρήγορα. Όταν δηλαδή ο άνθρωπος ξυπνήσει από το λίθαργο της αμαρτίας και των παθών που βρίσκεται μέσα και αρχίσει να μελετά τον Λόγο του Θεού, αρχίσει να εξομολογείται ώστε να αρνείται τις δικές του κρίσεις και να θέτει τις κρίσεις του, τις αποφάσεις του, τις σκέψεις του υπό την κρίση του πνευματικού του πατρός και αρχίσει, ας πούμε, σιγά σιγά να ταπεινώνεται, να προσλαμβάνει τη νέα λογική, τη λογική του Θεού, ας την πούμε έτσι, και να αρνείται τις δικές του κρίσεις, τις ιδιωτελείς, τις εμπαθείς κρίσεις του, τότε πράγματι σε λίγο διάστημα το μυαλό αρχίζει να κρίνει σωστά και έχει σωστή κρίση των νοημάτων, όπως λένε οι πατέρες. Δηλαδή ένα πράγμα που βλέπει καταλαβαίνει ότι αυτό το πράγμα είναι σωστό και αυτό το πράγμα είναι λάθος, ενώ παλαιότερα δεν το καταλάβαινε. Μπορούσε, ξέρω εγώ, να κάνει μία αμαρτία και όταν του λέει κάποιος αυτό το πράγμα που κάνεις είναι αμαρτία, δεν το καταλαβαίνει. Σου λέει γιατί είναι αμαρτία. Εγώ δεν καταλαβαίνω ότι είναι αμαρτία. Δεν αισθάνομαι ότι είναι αμαρτία. Δεν μου λέει το μυαλό μου ότι είναι αμαρτία. Πείσε με ότι είναι αμαρτία.
Διότι το μυαλό του αυτού του ανθρώπου είναι ζυμωμένο μέσα στα πάθη. Είναι ζυμωμένο μέσα στην άρκη αυτή της αμαρτίας. Είναι ακόμα ακάθαρτη η νόηση. Δεν εφωτίστηκε από τη μελέτη του Θεού, από τη μελέτη του Λόγου του Θεού. Γι' αυτό κρίνει ιδιωτελώς. Βλέπεις τι λέει, ας πούμε, παραδείγματος χάρη, η λογική, η ανθρώπινη. Κάποιος σου έκλεψε τα χρήματά σου, πάει και εσύ και πας του τα. Ή, ξέρω εγώ, δώσου στην αστυνομία. Χτύπησε τον. Πολέμα τον. Αυτός, ας πούμε, σου σκάβει το λάκκο σου, σκάψε και στο δικό του. Είναι η κοινή ανθρώπινη λογική. Αυτό που έλεγε ο Μωσαϊκός νόμος, ξέρω εγώ, οδόντα αντί οδόντος, ας το πούμε κάπως έτσι. Όμως η λογική του Θεού λέει άλλα πράγματα. Η λογική του Θεού σου λέει ότι εάν κάποιος, λέει ο Χριστός, σ' αγκαρέψει να πάει ένα μίλι μαζί του, όχι μόνο να πάει ευχαρίστως, αλλά να πάει δύο. Και αν κάποιος σε ραπίσει στη μία πλευρά, όχι μόνο να μην του δώσεις και εσύ ένα ράπισμα, όχι μόνο ξέρω να τον σπρώξεις να πάει να πέσει, να φύγει μακριά, να μην σε χτυπήσει, αλλά να γυρίσεις και την άλλη πλευρά. Να τον αφήσει να σου δώσει ακόμα ένα. Και αν κάποιος, ας πούμε, σου ζητάει χρήματα δανεικά και ξέρεις ότι δεν πρόκειται να σου τα επιστρέψει, σε κοροϊδεύει, είναι απατεώνας, να του δώσεις. Ενώ η λογική σου λέει ότι μην του δώσεις. Τρελάθηκες να του δώσεις τα λεφτά σου, αφού δεν θα σου τα δώσει πίσω, θα σου τα φάει. Η λογική του Θεού, μιλώ για το τέλειον τώρα, λέει δώσ' του. Να δώσετε σε αυτούς που δεν ελπίζετε να τα απολαύσετε. Γιατί? Για να γίνετε, λέει ο Χριστός, η Υιή του Πατέρα σας, του ουράνιου, που είναι εκτήρημο και βρέχει επί δικαίους και αδίκους και ανατέλει τον ήλιον επί πονηρούς και αγαθούς κτλ. Λέει και στο γεροντικό μία ιστορία ότι κάποιος Αββάς, για να αποδείξει στους μαθητές του τι είναι η λογική του κόσμου, εφώναξε ένα μικρό παιδάκι και του λέει, θέλω να σου πω μερικά πράγματα. Λέει, να ακούσω, λέει, Αββά. Λέει, έχω ένα πιάτο φαγητό, παραδείγματος χάρη, και έχω ένα πεινασμένο απέναντί μου και του το δίνω εκείνου και δεν το τρώω εγώ. Έχω ένα ύφασμα και έχω κάποιον απέναντί μου γυμνό και τον ενδύω εκείνον και δεν ενδύομαι εγώ που κρυώνω. Έχω ένα σπίτι και το δίνω στους φτωχούς και δεν το κρατώ για μένα και μένω εγώ έξω στους δρόμους. Και του λέει το μωρό, καλά, τρελός είσαι, Αββά, τι είναι αυτά που λες? Και είπε στους μαθητές ότι αυτό το λέει η λογική του κόσμου. Έτσι είναι, πράγματι. Μόνον ένας, ας το πούμε έτσι, με τα μάτια του κόσμου μπορεί να κάνει αυτόν τον πράγμα. Μην ξεχνάτε ότι και ο Απόστολος έλεγε ότι εμείς είμαστε μωροί δια Χριστόν. Για τον Χριστό, για την αγάπη του Χριστού, η ζωή των χριστιανών είναι ανοησία στα μάτια του κόσμου. Βέβαια. Φαίνεσαι ότι είσαι ανόητος όταν δεν ενεργείς κατά κοσμικών τρόπων. Όταν πει ο άνθρωπος στην πνευματική ζωή και όπως είπαμε προηγουμένως αρχίσει σιγά σιγά να ακούει και κάτι άλλο, ότι υπάρχει και κάτι άλλο, υπάρχει ένας άλλος νόμος, ο νόμος του Θεού, ο πνευματικός νόμος, υπάρχει μια άλλη λογική υπέρ τη λογική του κόσμου τούτου, υπάρχει ένας άλλος χώρος που κινείται κανείς περάνω του χώρου αυτού των επιγείων πραγμάτων. Και είναι δεκτικός ο άνθρωπος και πράγματι αρχίζει σιγά σιγά να τα ερευνά, αρχίζει σιγά σιγά να τα εξετάζει, καταλαβαίνει ότι κάτι δίκιο θα έχει το Ευαγγέλιο, η Εκκλησία, οι Άγιοι όταν μας διδάσκουν αυτά τα πράγματα. Σιγά σιγά μπαίνει πράγματι σε αυτόν τον χώρο και αποβάλλει από πάνω του αυτό που λέγουμε κοσμικόν φρόνημα ή κοσμική δικαιοσύνη. Και καθαρίζει ο νους του και καταλαβαίνει ότι όταν με βρίζουν δεν πρέπει να βρίζω ούτε να εκδικούμε, πρέπει να κάνουν υπομονή. Όταν ξέρω εγώ μου κάνουν έναν κακό δεν πρέπει να τα αποδείω το ίδιο, αλλά να υπομένω. Αυτό λέει η λογική. Αλλά δεν φτάνει αυτό μόνο.
Η λογική μας λέει ότι τώρα μην αντιδράσεις, διότι έτσι λέει το Ευαγγέλιο. Αλλά βλέπουμε μέσα μας ότι παρόλο που μας τα λέει το μυαλό μας, μέσα στο βάθος του είναι μας υπάρχει ένας άλλος νόμος, ο οποίος μας πνίγει και πνίγει και τη φωνή της λογικής και γινόμαστε άνω κάτω και δεν μπορούμε να καταλάβουμε τι μας γίνεται εκείνη την ώρα, και αφού επιτελέσουμε το κακό, τότε ξυπνούμε και αρχίζουμε να πενθούμε και να θρηνούμε, μα τι έκανα, γιατί το έκανα, γιατί το είπα. Αυτό το βάθος το οποίο δεν συμφωνεί με τη λογική είναι η καρδία μας. Η καρδία του ανθρώπου καθαρίζει πολύ πολύ δύσκολα και πολύ πολύ αργότερα από τον νου, από την νόηση. Και η καρδιά για να καθαρίσει χρειάζεται πολυχρόνιον αγώνα και χρειάζεται πολύ πόνο. Μπορώ να πω ότι το μόνο φάρμακο που καθαρίζει την καρδιά μας δυστυχώς είναι ο πόνος. Γι' αυτό η ζωή μας έχει πολύ πόνο μέσα. Γι' αυτό πρέπει να μάθουμε το μυστικό του πόνου. Και ότι ο πόνος τελικά είναι ευλογία. Είναι ευλογία. Διότι όταν πονέσει ο άνθρωπος, όταν τραντάξει μέσα του, ας πούμε, και όταν μέχρι βάθος, το βάθος του είναι του, βυθιστεί μέσα σε αυτόν τον πόνο, μέσα στον άδεινο, όπως έλεγε ο Άγιος Σιλουανός, τότε πραγματικά ο άνθρωπος είναι όπως θα έχετε δει, ας πούμε, που κάνουν καταδύσεις στο βάθος της θάλασσας και εκεί ανακαλύπτουν διάφορα πράγματα. Έτσι συμβαίνει. Κατεβαίνει ο νους, η νόηση, ο άνθρωπος μες στο βάθος της καρδίας του και από εκεί αναβλύζουν πλέον ακαθαρσίες, πάθη, αμαρτίες, και η ψυχή, η καρδιά σιγά σιγά αποβάλλει, σαν να κάνει εμετών ο άνθρωπος όλα αυτά τα οποία κατέβασαν τόσα χρόνια, και καθαρίζει, αγιάζεται η καρδία του και πλέον υπάρχει μία αρμονία μεταξύ νόησης και καρδίας, και πλέον αυτά τα οποία σκέφτεται τα θέλει κιόλας, και ενώνονται οι ψυχικές και σωματικές δυνάμεις του ανθρώπου, και μετά ο άνθρωπος αποκτά την βαθία ειρήνη, αυτήν τη βαθιά ειρήνη όλων των ψυχικοσωματικών του δυνάμεων. Πλέον ό,τι θέλει το σκέφτεται και το κάνει ανεπηρέαστα, διότι το σώμα υποτάσσεται πλέον στην καρδία, στο νου, και δεν αταχτεί. Και το σώμα μας και οι κινήσεις οι σωματικές, η πείνα, ο ύπνος, πώς να πούμε, αυτό το αίσθημα της ανασφάλειας, της αυτοσυντήρησης, τα σαρκικά, όλα αυτά τα πράγματα ηρεμούν, υποτάσσονται στον ηγεμόνα νου, στην ηγεμόνα καρδία, και αποκτά ο άνθρωπος αυτήν την μεγάλη αρμονία. Τότε ο άνθρωπος, μπορούμε να πούμε, είναι εικόνα Θεού. Πριν να αποκτήσει αυτό υπάρχει διάσπαση. Άλλα θέλουμε, άλλα κάνουμε, άλλα επιθυμούμε, άλλα σκεφτόμαστε, άλλος πως ενεργούμε. Υπάρχει μια ποικιλία αντιθέσεων μέσα μας. Γι' αυτό εδώ παρακαλεί ο ιερέας των Θεών να καθαρίσει την ψυχή του και την καρδία του, γιατί μόνο ο Θεός μπορεί να μας καθαρίσει, τουλάχιστον την καρδία μας, και όλα τα αγαθά μέσα μας ο Θεός θα ενεργεί βέβαια, αλλά εκείνη την φοβερή κατάδυση στο βάθος της καρδίας πραγματική χρειάζεται μεγάλη βοήθεια από τον Θεό. Μόνο το Πνεύμα του Άγιον κατεβαίνει στην καρδία. Αυτόν τον πόνο μπορούν να τον καταλάβουν όσοι έζησαν τον πόνο του θανάτου. Δηλαδή μια μάνα που έχασε το παιδί της, ας πούμε, μπορεί να καταλάβει τι σημαίνει να πονέσεις μέχρι το βάθος του είναι σου. Και το λέω αυτό για μια μάνα, γιατί δεν ξέρω αν υπάρχει μεγαλύτερος πόνος στον κόσμο από αυτό. Και θυμάστε, ο Χριστός πρώτου πάθους, που θα τα ακούσουμε σε λίγες μέρες εδώ στην Εκκλησία,
ζώντας αυτά τα γεγονότα του πάθους του Χριστού, ότι είπε ο Χριστός στους μαθητές του πρώτου πάθους του, περίλυπος εστίν η ψυχή μου έως θανάτου. Δηλαδή τους είπε ότι η ψυχή μου είναι τόσο λυπημένη μέχρι θανάτου. Δηλαδή νομίζω, ας πούμε, ότι εάν ανοίξω το στόμα μου θα βγει η ψυχή μου από τον πόνο. Δεν ξέρω αν το έχετε ζήσει αυτό το πράγμα. Σας είπα και άλλη φορά ότι πιστεύω ότι κάθε άνθρωπος, έστω και για λίγα λεπτά, θα το ζήσει, πρέπει να το ζήσει αυτό το πράγμα στη ζωή του. Μπορεί κάποιος να το ζήσει ένα λεπτό, ένα δευτερόλεπτο, μια ώρα, μια ημέρα, χρόνια. Οι Άγιοι αυτοί, οι μεγάλοι Άγιοι, σαν τον Μεγαντώνιο, σαν τον Άγιο Σιλουανό, σαν τους μεγάλους Αγίους, εκράτησαν χρόνια αυτόν τον λογισμό. Έλεγε ο Βάσης Σόης κάποτε στους μαθητές του ότι ποιος μπορεί να βαστάσει, λέει, τον λογισμό του Αντωνίου, ποιος μπορεί να βαστάξει αυτήν την αίσθηση που είχε ο Μέγας Αντώνιος. Ελάχιστοι. Δηλαδή σε κάθε γενναία ανθρώπων ίσως να βρίσκονται 2 ή 3 άνθρωποι που μπορούν να έχουν αυτήν την κατάσταση στην πνευματική. Εμείς οι υπόλοιποι πολύ λίγο. Και ώσπου πάμε ακόμα λιγότερο, διότι δυστυχώς όλη η παιδαγωγία μας, η ψυχοσύνθεσή μας, η παιδαγωγία μας των νεωτέρων είναι πολύ φύλαυτη και πολύ φιλίδωνη και δεν αντέχουμε τον πόνο. Ενώ οι παλιοί άνθρωποι άντεχαν τον πόνο. Θυμηθείτε τις γιαγιάδες σας που είχαν σαν παιδιά, που ήταν πώς να πούμε, ο θάνατος στα παλαιότερα χρόνια ήταν πιο συνηθισμένο γεγονός. Τον βίωναν οι άνθρωποι. Ήταν ζυμωμένη η ζωή τους με τον θάνατο. Και τις αποτυχίες και τις δυσκολίες και τις φτώχειες και όλων αυτών των κόπων και των μόχθων να ζήσουν. Και αυτοί οι άνθρωποι λοιπόν ήταν ζυμωμένοι με τον πόνο και είχαν μεγάλη υπομονή, μεγάλο κουράγιο και ευχαριστούσαν και δόξασαν τον Θεό. Και έβλεπε κανείς στα πρόσωπα αυτών των παλαιών ανθρώπων αυτήν την μακαρία, ας πούμε, μακροθυμία, την υπομονή. Δεν έχαναν το θάρρος τους. Δεν χρειαζόντουσαν, ας πούμε, φάρμακα οι άνθρωποι αυτοί. Έλεγαν δόξα εσύ ο Θεός ή όπως ο Θεός θέλει, αφού ο Θεός έτσι ήθελε, και δέχον το θέλημα του Θεού μακροθύμως. Δεν αντιδρούσαν, δεν αγαναχτούσαν κατά του Θεού, διότι ήσαν άνθρωποι φιλόπονοι, ήξεραν να αγωνίζονται. Ήταν ένα πράγμα μαζί με τον κόπο και τη στέρηση. Σήμερα που τα πράγματα αλλάζουν, βλέπετε ένα παιδάκι, ας πούμε, ένα γραπτό στο σχολείο δεν πήρε 10 και πήρε 7 και μπορεί να θέλει να πάει αυτοκτονήσει. Παθαίνει ψυχικά τραύματα, αγαναχτεί κατά του Θεού, κατά του γονιών του, κατά του εαυτού του. Παθαίνει ολόκληρα συμπλέγματα ψυχικά, διότι αντί να πιάσει 10 πιάσει 7. Έναν απλό πράγμα. Δηλαδή και πνίγεται και λέει κανείς, αν αυτό το μικρό πράγμα τον κάνει, ας πούμε, να πνίγεται έτσι, τι θα γίνει κάτι άλλο. Πνίγονται, ξέρω, γιατί έβγαλαν 2 σπυράκια εδώ, ας πούμε, ή ξέρω εγώ το τι γίνεται. Έχω δει άνθρωπον ο οποίος έφτασε στο χείλος απογνώσεως, στο χείλος της απελπισίας, να θέλει να αυτοκτονήσει διότι είχε 5 κιλά παραπάνω από το κανονικό και δεν μπορούσε να τα χάσει. Και έκανε απόπειρα αυτοκτονίας και του εξάλειψε το μυαλό του. Δηλαδή διότι έτσι τα πράγματα αυτά είναι, η ψυχή του ανθρώπου είναι τόσο αδύνατη μέσα σε αυτήν τη φιλδονία και τη φιλαυτία που μεγαλώνει, που δεν μπορεί να βαστάξει κάτι το αντίθετο με αυτό που επιθυμεί ή θέλει. Όμως η πνευματική ζωή βασίζεται πάνω σε αυτό που είπε ο Χριστός, ότι όποιος θέλει να έρθει πίσω μου, απαρνησάς του εαυτόν. Πρέπει να έχει τη δύναμη να αρνηθεί τον εαυτόν του. Και κατά το μέτρο που απαρνείται τον εαυτόν του, κατά την αναλογία του μέτρου αυτού, κατά την αναλογία αυτήν ακολουθά τον Χριστόν. Και το μεγάλο μάθημα που πρέπει να μάθουμε όλοι μας είναι αυτό, να μάθουμε να απαρνηθούμε
τον εαυτό μας, όχι το πρόσωπό μας, την υπόστασή μας, αλλά τη φιλαυτία μας, τα πάθη μας, τις αμαρτίες μας, που είμαστε ζυμωμένοι μέσα σε αυτά. Εάν κατορθώσουμε και μπούμε σε αυτό το νόημα του πάθους, τότε πραγματικά με πολλή ευκολία, με πολλή χαρά θα δεχόμαστε όλα τα θλιβερά της ζωής μας ως εκ χειρός Κυρίου, που λέει η Γραφή, σαν από το χέρι του Θεού. Θυμάστε ο Ιώβ, όταν σκοτώθηκαν τα παιδιά του, κάηκαν οι περιουσίες του, 7 παιδιά και τα λοιπά, όλα αυτά τα πράγματα, τι είπε στη γυναίκα του που πήγε να τον παρακινήσει να στραφεί κάτω του Θεού? Της λέει, τα καλά τα εδεξάμεθα εκ χειρός Κυρίου, τα κακά δεν θα τα δεχθούμε? Ως το Κύριο έδοξεν, ούτω και γένετο, ή το όνομα Κύριο ευλογημένο από του νυν και ως του αιώνος. Και ευλόγησε ο Ιώβ τον Θεόν, δεν εγόγγισε κατά του Θεού σε εκείνη τη φάση. Αυτή λοιπόν η υπομονή, αυτή η φιλοπονία είναι που μας βοηθά να κατέβουμε μέχρι το βάθος της καρδίας μας δια του πόνου και απ' εκεί να αρχίσει πραγματικά η πνευματική ζωή. Γι' αυτόν είπαν οι πατέρες ότι η πνευματική ζωή άρχεται δια των δακρύων. Τα δάκρυα είναι αυτό το σημείο ότι αρχίζουμε σιγά σιγά κάτι να γίνεται μέσα μας. Και ερώτησαν κάποιον γέροντα, πώς θα αποκτήσω τις αρετές? Λέει, εύκολο, δια του κλαθμού, δια του κλάματος. Μάθε να κλαίεις. Μάθε να κλαίεις, και όταν μάθεις να κλαίεις, τότε άρχισες να βαδίζεις την οδόν της καθάρσεως της καρδίας σου. Και πάμε πιο κάτω, από συνειδήσεως πονηράς. Η συνείδηση είναι ένα μεγάλο κεφάλαιο στον άνθρωπο. Πολλές φορές διαρωτάστε όλοι σας τι θα γίνει με τους ανθρώπους οι οποίοι δεν έχουν γνωρίσει τον Χριστόν, δεν έχουν ακούσει το Ευαγγέλιο. Είναι άνθρωποι στα βάθη της Ανατολής, ξέρω εγώ, με στις ζούγκλες, από εδώ από εκεί, και δεν άκουσαν ποτέ ότι ήρθε ο Χριστός στον κόσμο. Είναι μουσουλμάνοι, είναι Ινδουιστές, Βουδιστές, ξέρω εγώ, οτιδήποτε, δολολάτρες. Και διαρωτάστε και λέτε, τι θα γίνει με αυτούς όλους? Ο Θεός θα τους στείλει στην κόλαση, θα τους καταστρέψει, αφού δεν άκουσαν αυτοί οι καημένοι τίποτα περί Θεού? Τι φταίνε αυτοί? Πώς ο Θεός θα τους χειριστεί? Η απάντηση είναι αυτή. Την είπαμε και άλλη φορά, αλλά λόγω εδώ της αναφοράς στη συνείδηση. Οι άνθρωποι οι οποίοι δεν άκουσαν περί Ευαγγελίου, δεν ζουν στον χώρο της Εκκλησίας, αυτοί κρίνονται κατά τη συνείδησή τους. Όλοι οι ανεξαιρέτως οι άνθρωποι, ο κάθε άνθρωπος ο οποίος γεννάται στον κόσμο αυτό, έχει συνείδηση. Αυτή η συνείδηση είναι, πώς να το πούμε, είναι η αίσθηση του ανθρώπου ότι δημιουργήθηκε από τον Θεό. Η συνείδηση του είναι μια φωνή μέσα του που του λέει τι πρέπει να κάνει, τουλάχιστον για να διατηρηθεί στην φυσική του κατάσταση. Βέβαια στην αρχή και μακράν του Θεού είναι πολύ πολύ χοντρή, δηλαδή του λέει χοντρά πράγματα. Κάμε αυτό, κάμε το άλλο, μην κάνεις εκείνο και αποφύγε το άλλο. Όμως η συνείδηση έχει την εξής ιδιότητα. Όσο ο άνθρωπος ακούει τη συνείδησή του, η συνείδηση λεπτύνεται. Αν πούμε ότι η συνείδηση είναι ένα σίδερο, ένα χοντρό σίδερο, με ένα χοντρό σίδερο δεν μπορεί να κάνεις κέντημα, να πούμε. Μπορεί να σπάσεις βράχους. Όμως κάθε φορά που ακούμε τι μας λέει η συνείδησή μας, σαν έχουμε μία λίμα η οποία ρινίζει την άκρη εκείνη του σιδέρου. Και κάθε φορά που ακούμε τι λέει η συνείδηση, περνάει λίμα από πάνω και αφαιρεί ένα στρώμα πάχους.
Και μετά ακόμα ένα και ακόμα ένα και ακόμα ένα και ακόμα ένα και ακόμα ένα, μέχρι που να φτάσει εκείνο το χοντρό σίδερο να γίνει ένα λεπτό βελόνι, που ενώ πρώτα έσπαζε βράχους, τώρα μπορεί να κάνει ένα λεπτό κέντημα. Γι' αυτό είπαν οι πατέρες ότι εάν θέλεις να βρεις θεραπεία πνευματική, τότε είναι εύκολο. Τήρησε τη συνείδησή σου, επιμελού τη συνείδησιό σου. Κάνε αυτό που σου λέει η συνείδησή σου. Και σιγά σιγά θα οδηγηθείς εις μεγάλα μέτρα πνευματικής ζωής. Εδώ όμως ομιλεί η Θεία Λειτουργία για συνείδηση πονηράν. Δηλαδή είναι ποτέ δυνατόν η συνείδηση να γίνει πονηρή? Ναι, όταν αρνούμαστε να τηρήσουμε τη συνείδησή μας, αρνούμαστε να ακούσουμε τι μας λέει η συνείδησή μας, τότε αντί να αφαιρούμε πάχος από πάνω, προσθέτουμε. Και κάθε φορά που την αμελούμε, προσθέτουμε και μετά η συνείδηση πλέον πάβει να λειτουργεί και αρχίζουμε να μπαίνουμε στα όρια της διαστροφής. Και ενώ πρώτα έλεγε η συνείδηση μας, άτε σου είπε μια κουβέντα, μην του πεις τίποτα. Τώρα μας λέει, σου είπε μια κουβέντα και δεν του είπες τίποτα, πες τα από μέσα σου. Ή πάρ' τον τηλέφωνο και πες του τα. Πάνε βρες του να του τα πεις. Και σου είπε 10, του πεις 100. Άρχισε και λειτουργεί διαστραμμένα, κατά αντίστροφον τρόπο. Πόσες φορές υπάρχουν άνθρωποι, έτσι το έχουμε ζήσει όλοι μας, που μετανιώσαμε που δεν κάναμε έναν κακό, ας πούμε. Λέμε, αχ, εκείνη την ώρα πώς δεν το σκέφτηκα, ας πούμε, να του πω κι εγώ εκείνα όλα τα πράγματα, ενώ αντί να πούμε ευτυχώς που με φύλαξε ο Θεός και δεν τον έβρισα, μετανιώνομαι και τον βρίζουμε από μόνοι μας. Μέσα στο σπίτι, ας πούμε, όλη η μέρα από πρωί μέχρι το βράδυ, ο νους μας δουλεύει και βρίζει τον άλλο. Και αν ήταν τρόπος να πάμε να τον έβρωμε, να τα πούμε όλα εκείνα που θέλουμε, δηλαδή ενώ στον Άγιο, ας πούμε, άνθρωπο η συνείδηση λειτουργεί, είπες έναν κακό λόγο, γρήγορα τρέξει να του πεις συγγνώμη. Στον άλλο λέει, δεν του είπες κακό λόγο, γρήγορα τρέξει να του πεις. Δεν κοιμάται, λέει, δεν κοιμάται όλη νύχτα, λέει, γιατί δεν του είπε όσα ήθελε. Δεν κοιμάται. Ο άλλος λέει, δεν κοιμήθηκε όλη νύχτα γιατί του είπε έναν λόγο παραπάνω. Και στους δυο αυτούς μιλάει μία φωνή μέσα τους. Τον ένα μιλάει η φωνή της δεστραμμένης συνειδήσεως του, της νεκρής που είναι σε αποσύνθεση πλέον, στον άλλο μιλάει η φωνή της συνειδήσης της κατά Θεόν. Μέσα στον χώρο του μοναχισμού είναι βασική προϋπόθεση η συνείδησης. Μία φορά, να σας πω μία μικρή ιστορία έτσι να σας ξεκουράσω. Ένας γέροντας, ο πατήρ Εφραίμ, ο οποίος είναι σε Κατουνάκια, ένας από τους σύγχρονους μεγάλους γίγαντες της εκκλησίας μας που ζει ακόμα, είναι τυφλός τώρα γεροντάκι στα Κατουνάκια. Αυτός ο γέροντας ήταν πνευματικός αδελφός του γέροντα του δικού μας και είχαν πολλές σχέσεις εμείς μαζί με αυτόν. Είναι έγκλειστος, δεν δέχεται επισκέψεις, δεν μιλά σε κανένα. Ελάχιστοι άνθρωποι τον ξέρουν από κοντά, διότι δεν δέχεται κανένα. Από ανέκαθεν είχε αυτήν τη σειρά. Αυτός είναι αυτός ο γέροντας που σας έχω πει και άλλες φορές, έκανε 42 χρόνια υποτακτικός σε ένα πολύ σκληρό και αδυσόπιτο γέροντα. Μία φορά ήρθε στη Νέα Σκήτη, εκεί που μέναμε εμείς, πριν ακόμα κοιμηθεί ο γέροντάς του. Και ο γέροντάς του τότε, στο τέλος της ζωής του, δεν ξέρω τι έπαθε, αρτηριοσκλήρωση να το πω, ψυχοπάθεια να το πω, τέλος πάντων έχασε τα λογικά του ο γέροντάς του, ο σκληρός εκείνος και αδυσόπιτος, και ήταν εκτός αυτού, δεν έλεγχε τον εαυτόν του. Ήρθε στη Σκήτη. Η Σκήτη δική μας, από εκεί που έμενε ο γέροντας Εφραίμ, απέχει περίπου 2 ώρες με τα πόδια. Και όταν λέμε 2 ώρες με τα πόδια, δεν εννοούμε 2 ώρες στη Λεωφόρο Μακαρίου με τα πόδια,
αλλά 2 ώρες στα βουνά, στα βράχια, ανηφόρες έτσι, σκαλιά, σκαλοπάτια από βράχους, και να βγει η ψυχή σου δηλαδή μέχρι να πας. Θα σκεφτείς πολύ καλά να πας και να έρθεις. Ήρθε να δει το γέροντα το δικό μας. Ο γέροντας εκείνες τις μέρες είχε επιστρέψει από μια δουλειά που είχε στη Θεσσαλονίκη και ως πνευματικοί αδερφοί που είχαν πολλές σχέσεις. Ήταν οι μόνες σχέσεις δηλαδή που είχε ο πατήρ Εφραίμ. Ήρθε να δει τον γέροντα το δικό μας, κάθισαν, μίλησαν και το απόγευμα έφυγε. Ήταν να φύγει ο πατήρ Εφραίμ. Και ο γέροντας κάτι χρειάστηκε να του γράψει. Μάλλον ο πατήρ Εφραίμ χρειάστηκε κάτι να γράψει στο χαρτί. Και του έδωσε ο γέροντας την πέννα του, το στυλό του. Όταν το πήρε και έγραψε, λέει, πολύ ωραίο στυλό αυτό. Πού το βρήκες? Του λέει, το αγόρασα από τη Θεσσαλονίκη. Τι στυλό ήταν? Αυτό ήταν μπικ, τελείως τα απλά δηλαδή. Δεν χρησιμοποιούσαν οι πατέρες πολυτελείς πέννες. Άρα τα πιο απλά. Αλλά για τα κατουνάκια, για αυτόν τον ασκητή, ήταν μεγάλη υπόθεση εκείνο το πράγμα που έγραφε έτσι ωραία. Ούτε 10 δραχμές δεν είχε αξία τότε. Του λέει ο γέροντας, πάρ' το, έχω πολλά. Και πράγματι ο γέροντας αγόραζε 5-10 για όλη την αδελφότητα. Άμα τέλειωνε ένα στυλό, να έχουμε έναν άλλο. Ή στην έρημο, πού να βρεις εκείνη τώρα? Δεν είχε μπακάλικα εκεί να αγοράσει. Έπρεπε να έχουμε αποθήκη με πράγματα. Του λέει, πάρ' το αδελφέ μου, πάρ' το, έχω πολλά εγώ. Λέει, ευχαριστώ πάρα πολύ, πατέρ Ιωσήφ. Και πήρε το στυλό. Πράγματι, και έφυγε. Πήγε 2 ώρες, ήρθε 2 ώρες, πήγε 2 ώρες πίσω στα κατουνάκια να πάει στο ασκητήριο που έμενε. Το βράδυ στις 12.30, 1 η ώρα τα μεσάνυχτα, χτυπάει η πόρτα. Χτυπάει η πόρτα, ποιος είναι? Ανοίγομαι, ο πατέρ Εφραίμ. Τι θέλεις, του λέω, Γιώργο, τι έπαθες, ήρθες πίσω? Λέει, πάρ' το στυλό σου πίσω, πατέρ Ιωσήφ. Δεν μπορώ να αναπαυθώ, διότι αυτό το πράγμα που έκανα είναι φιλαυτία. Δεν μπορώ. Πήγα να λειτουργήσω ένα αδύνατο πράγμα να λειτουργήσω. Ο Θεός δεν δέχτηκε αυτή την κίνηση. Ήρθα να σου το φέρω πίσω για να μπορέσω να λειτουργήσω. Λέει, μόλις το πήρα και πήγα 2 ώρες πίσω και πήγα να κάνω προσευχή για να έρθει η ώρα να κάνουμε τη Θεία Λειτουργία, μπροστά μου ένα τείχος. Καμία σχέση με τον Θεό, καμία κοινωνία με τον Θεό. Δεν δέχτηκε δηλαδή ο Θεός αυτό το πράγμα. Η συνείδηση του δεν του το επέβαλε ότι για αυτόν τον ασκητή, τον μεγάλον, τον γέροντα αυτόν, έπρεπε να δεθεί ο νους του πάνω σε αυτήν την πέννα. Ήρθε 2 ώρες πίσω και πήγε άλλες 2 ώρες ξανά πίσω και καλά, δεν μπορούσε να το στείλει το πρωί. Στείλε το πρωί με το καραβάκι. Όχι. Έπρεπε να έρθει εκείνη την ώρα. Μια άλλη φορά πάλι ο ίδιος αυτός γέροντας, ένας βαρκάρης, όσοι έχετε πάει στο Άγιον Όρος, ξέρετε και τα καραβάκια που μας φέρνουν από Δάφνη μέχρι την έρημο. Και είναι και αγριάνθρωποι αυτοί οι βαρκάριδες, πίνουν κιόλας, λαϊκοί και είναι έτσι, πώς να πω, μιλούν με τρόπο πολύ σκληρό και βάναυσο. Κατέβηκε ο πάτερ Εφραίμ από τα κατουνάκια στον Αρσενά να δώσει κάτι στο καραβάκι, πήγε στη βάρκα να δώσει ένα γράμμα σε κάποιον, δεν τον είδε ο βαρκάρης, ξεκόλλησε η βάρκα από το μουράγιο, του λέει, σταμάτα 2 λεπτά, θα βγω έξω, θα ταξιδέψω. Και του θύμωσε ο βαρκάρης, δεν μου το λέει, ξέρω εγώ, μέχρι να πάρει τη βάρκα πίσω, αγρίεψε και τον έβρισε τον γέροντα. Εκείνος δεν του είπε τίποτα, πετάχτηκε έξω στην βτή και βγήκε πάνω στο κατουνάκια στο ερημητήριό του. Και έφυγε η βάρκα. Πήγε το βράδυ, διανυχτέρευε η βάρκα στη σκή της Αγίας Άννας, σε έναν άλλο Αρσενά. Το βράδυ πάλι συνέβηκε το ίδιο. Αδύνατο πράγμα, δεν μπορούσε να λειτουργήσει. Δεν μπορούσε να προσευχηθεί, διότι έθλιψε το βαρκάρι. Ποιο βαρκάρι τώρα? Αυτόν τον μεθυσμένο που έβριζε από το πρωί μέχρι τη νύχτα. Και έφυγε από τα κατουνάκια αυτός ο γέροντας, και γέρος, όχι νέος, 70 ετών. Πήγε 1,5 ώρα δρόμο κατήφορο, νύχτα, βρήκε το βαρκάρι στην Αγία Άννα, το ξύπνησε, του λέει, Κώστα, ευλόγησον, συγγνώμη, σε στεναχώρεσα το πρωί, να με συγχωρέσει για να πάω να λειτουργήσω. Και επέστρεψε 1,5 ώρα πίσω να μπορέσει να πάει να λειτουργήσει. Δηλαδή, και αυτό θα λέω 2 παραδείγματα απλά. Η συνείδηση των άνθρωπων είναι φοβερό πράγμα.
Και πρέπει να μάθουμε να τηρούμε τη συνείδησή μας. Γιατί αν παραβλέψουμε τη συνείδηση, τότε θα φτάσουμε σε πολύ ζώδη αποτελέσματα. Αλλά εδώ να σας πω και έναν κίνδυνο που δυστυχώς πέφτουμε καμιά φορά και δεν είναι καλός. Ο κίνδυνος είναι ότι είτε λόγω του χαρακτήρα μας, είτε λόγω της ψυχολογίας μας, είτε ακόμα λόγω του πειρασμού του εχθρού μας, να ξεφύγουμε από τα όρια της συνειδήσεως και να φτάσουμε σε αυτό που λέγεται περιδεής συνείδησης και να αρχίζουν πλέον όλα να τα θεωρούμε, ας πούμε, αμαρτίες και όλα τα θεωρούμε παραβάσεις και όλα να θέλουμε να μετανοούμε και σε όλα θέλουμε να λέμε συγγνώμη και να μας εμβάλει δηλαδή ο σατανάς σε ένα φαύλο κύκλο που δεν θα μπορούμε να βγούμε από μέσα με τίποτα, με σκοπό να μας κουράσει, δηλαδή να μας βγάλει, ας πούμε, έξω από κάθε όριο, να μας διαλύσει. Αυτό είναι αρρώστια. Αυτό δεν είναι σωστό. Η τήρηση της συνειδήσεως δεν έχει καμιά σχέση με τις ψυχολογικά συμπλέγματα που νομίζουμε ότι συνέχεια κάνουμε λάθη και κάνουμε λάθη και όλα μας φταίουν και σε όλους στέξαμε και σε όλους, ας πούμε, αυτά δεν είναι υγιή πράγματα. Η τήρηση της συνειδήσεως προϋποθέτει μια ισορροπία, μια υγεία. Γι' αυτό είναι απαραίτητο να ερωτούμε τους πνευματικούς μας πατέρες πριν κάνουμε ενέργειες οι οποίες μας επιβάλλει τρόπον τενά η συνείδησή μας, ώστε δια της υπακοής αυτής να αποκτήσουμε την διάκριση, να ξέρουμε πότε ένα πράγμα είναι σωστό και πρέπει να το κάνουμε και πότε ένα πράγμα είναι γέννημα της φαντασίας μας και της αρρωστημένης μας συναισθηματικότητας και δεν πρέπει να το κάνουμε. Μήπως θέλετε να ρωτήσετε κάτι? Ναι, Γιώργο. Σιγά, δυνατά, Γιώργο. Ναι. Η συνείδηση δεν είναι ο φύλακας άγγελος. Ο φύλακας άγγελος είναι ο άγγελος, το πνεύμα, στο οποίο ο Θεός δίδει την εντολή να είναι μαζί μας. Ο φύλακας άγγελος βοηθά τη συνείδησή μας. Μας βοηθά να κάνουμε τα έργα του Θεού. Κεντρίζει τη συνείδησή μας. Ξυπνά τη συνείδησή μας. Μας υπενθυμίζει. Αλλά δεν είναι η συνείδηση. Η συνείδηση είναι η φωνή η οποία είναι μέσα μας. Ο φύλακας άγγελος είναι έξω από μας, μια πνευματική ύπαρξη σταλμένη από τον Θεό για να μας βοηθήσει. Ναι. Ναι. Όταν λέμε να κλαίμε, δεν είναι όλα τα κλάματα κατά Θεόν, έτσι. Ας πούμε, εάν κλαίμε γιατί αγόρασε κάποιος ένα καλύτερο αυτοκίνητο από εμάς, ασφαλώς δεν είναι κατά Θεόν δάκρυα αυτά. Ή κλαίμε διότι, ας πούμε, ξέρω εγώ, πολλά κλάματα σήμερα υπάρχουν. Πολλά κλάματα. Πολλά μάλιστα κλάματα είναι διαμαρτωλά. Άμα δεν μπορέσουμε να κάνουμε μια αμαρτία, κλαίμε. Γιατί δεν επετύχαμε να κάνουμε την αμαρτία, ξέρω εγώ, διαλύθηκε ένας δεσμός άνομος και παράνομος, κλαίνε και οδύρονται. Και υπάρχει μεγάλος θρήνος. Εκεί ασφαλώς αυτά τα δάκρυα δεν είναι κατά Θεόν δάκρυα, ούτε ωφελούν. Εννοούμε δάκρυα, αυτά τα δάκρυα από τα οποία γίνονται στην προσευχή μας, τα οποία είναι δάκρυα αισθήσεως της απομακρύσεως από τον Θεό,
δάκρυα της αισθήσεως της πνευματικής μας φτώχειας, δάκρυα της αισθήσεως ότι είμαστε γυμνοί, ότι είμαστε ταλέποροι, ότι είμαστε μακράν του Θεού, είμαστε αδύνατοι. Αυτά τα δάκρυα της ευγνωμοσύνης προς τον Θεό, της αγάπης του Θεού, όχι τα άλλα όλα. Ναι. Ναι. Κοιτάξτε να δείτε. Εδώ είναι ένα δίλημμα πράγματι που καθημερινά είναι στη ζωή μας, όλων μας. Το πώς διαχειριζόμαστε τον κόσμο τούτον, έτσι. Έχουμε τον νόμο του Θεού, τον τέλειο νόμο του Θεού, εμείς όμως ζούμε σε αυτόν τον κόσμο, τον ατελή κόσμο, και είμαστε και εμείς ατελείς και ζούμε σε έναν κόσμο ο οποίος είναι το πονηρό κοίται και ζει, διάγει, κυβερνάται, διέπεται από πονηρία και από ιδιοτέλεια και από αμαρτία. Και το ερώτημα είναι, εμείς τι κάνουμε τώρα, πώς τα βγάζουμε πέρα? Όπως αυτό το ερώτημα που είπατε εσείς, δηλαδή να δώσουμε χρήματα σε έναν ο οποίος ξέρουμε είναι απατεώνας ή θα τα χρησιμοποιήσει για το κακό κτλ. Μια λεπτομέρεια που δεν προσέχουμε είναι ότι το Ευαγγέλιο και ο Θεός δεν αφορούν τις εξωτερικές μας ενέργειες τόσο όσο την καρδία μας. Εάν δηλαδή ο άνθρωπος αποκτήσει καρδία η οποία αγαπά τον άνθρωπο, καρδία η οποία φλέγεται για αγάπη του αδελφού, για την αγάπη του κόσμου, για την αγάπη όλης της δημιουργίας, τότε αυτή η αγάπη δεν είναι παράλογος και αυτή η αγάπη αγιάζει και την καρδιά μας και τον νου μας, και ο νους μας σκέφτεται λογικά, σωστά πλέον. Και αν δεν πρέπει να δώσει χρήματα σε κάποιον, δεν θα του δώσει. Όχι διότι από φιλαυτία και φιλαργυρία δεν θα το δώσει, ή από αντίσταση, ή διότι ξέρω εγώ γιατί να με κοροϊδεύεις. Όχι από αυτό. Αλλά διότι δεν τον ωφελεί. Δηλαδή από αγάπη δεν θα του δώσει. Διότι αν δεν του δίδει και καλύπτει ας πούμε την φιλαργυρία του, ότι τάχα γιατί να του δώσω αφού είναι απατεώνας, αλλά αν εξετάσει θα δει ότι δεν είναι επειδή είναι απατεώνας και τον δίνει, αλλά επειδή ο ίδιος είναι φιλάργυρος. Εγώ είμαι φιλάργυρος και τον δίνω, όχι επειδή ο άλλος είναι απατεώνας. Εάν έχω αγάπη και έχω πνεύμα Θεού μέσα μου, τότε η προσευχή, η καθαρά συνείδηση θα μας πληροφορήσει τι πρέπει να κάνουμε και μέχρι πού πρέπει να φτάσουμε. Ο Χριστός μας έδωσε 2 μέτρα. Μας έδωσε την τελειότητα, είπε ότι εάν σε ραπίσουν στο μάγουλο να στρέψεις το άλλο, το τέλειο. Μας έδωσε και το άλλο. Βλέπετε όταν τον εράπησε ο υπηρέτης ενώπιον του Πιλάτου τον Χριστόν, ο Χριστός δεν έστρεψε το άλλο μάγουλο, αλλά του είπε του υπηρέτη, εάν κακός ελάλησα, μαρτύρησον περί του κακού. Εάν καλός ελάλησα, γιατί με δέρνεις? Δηλαδή μας έδωσε πού μπορούμε να κινηθούμε. Μπορούμε να κινηθούμε από την τελειότητα μέχρι που να ερωτήσουμε, να διαμαρτυρηθούμε. Γιατί με ραπίζεις? Δεν θα το ραπίσουμε εμείς, αλλά θα διεκδικήσουμε το ανθρώπινο δίκαιο. Ότι αφού καλά έκαμα, γιατί με χτυπάς? Και αν έκαμα κακά, να μαρτυρήσει για το κακό που έκαμα. Διακριτικά θα το πούμε έτσι με λίγα λόγια, το δίκαιό σου. Αυτό είναι το τελευταίο. Δεν μπορείς να εκδικηθείς όμως. Δεν μπορείς να κακοποιήσεις. Και ποιος? Ναι, μπορούμε να το υποδείξουμε, όμως πρέπει να
προηγηθεί σε μας η αγάπη. Όταν έχουμε αγάπη, τότε όλα μπορούμε να τα κάνουμε καλά και άγια και σωστά. Όταν δεν έχουμε αγάπη, τότε και εκείνα τα πράγματα που κάνουμε με αγάπη, δίθεν με αγάπη, θα είναι στραβά. Έλεγε και ο Πάτερ Παΐσιος ότι αυτό που λέει ο Χριστός, ότι να βλέπεις πρώτα το δοκάρι στα μάτια σου και ύστερα να κοιτάς το κάρφος, το μάτι του αδερφού σου. Λέει, εκείνος που είχε αγάπη, όταν θα πάει να βγάλει κάτι, ας πούμε, από το μάτι του άλλου, ξέρω εγώ, μπήκε ένα ξυλαράκι μέσα, μπορεί να πιάσει ένα απαλό βαμβάκι και με μια μικρή, ας πούμε, τσιμπή να το βγάλει. Ο άλλος θα πιάσει μια τελόφρουτσα να πάει να τρίψει το μάτι του, ας πούμε. Και θα του πει ότι από αγάπη να σου βγάλω το ξύλο από το μάτι σου, αλλά θα πιάσει τελόφρουτσα να του κάνει μια, να μην ξαναδεί πια. Έτσι μοιάζουμε καμιά φορά. Έχω δει και εγώ κάτι κυρίες, να πούμε, που πάνε να παρηγορήσουν, ας πούμε, μια γυναίκα που έχασε τον άνδρα της ή το παιδί της. Και κάνουν μια τέτοια παρηγοριά, τι να σας πω δηλαδή. Αν της έμεινε και εκείνης, ας πούμε, κανέναν κόκκαλο καιρό από τη συμφορά του θανάτου, τη συντρίβουν τελείως, ας πούμε. Τη συνέτριψαν. Διότι δεν έχει αγάπη, ψεύτικη αγάπη της. Και πήγε να δείξει την φιλάνθρωπη κυρία, ας πούμε, η οποία τελικά καλύτερα να μην πήγαινε εκεί πέρα. Γι' αυτό πριν να κοιτάξουμε τις εξωτερικές ενέργειες, θα κοιτάξουμε να καθαρίσουμε την καρδιά μας. Όταν έχεις αγάπη στην καρδία σου και καθαρή συνείδηση και καθαρή καρδιά, τότε και οι ενέργειες μας είναι καθαρές. Και η άρνηση μας ή ακόμα και το επιτίμιο μας, όπως είπαμε άλλες φορές. Όταν ένας γονιός επιτιμά το παιδί του που πρέπει να το επιτιμά, αλλά ο γονιός είναι απαθής, το κάνει επειδή έχει νεύρα και είναι νευρικός και τον έπιασε η βίδα και τη σιρηλά, αλλά το κάνει επειδή παιδαγωγεί το παιδί του, έχει καλά αποτελέσματα. Αλλά ένας γονιός που είναι όλο χαμόγελα στο μωρό του, αλλά αυτά τα χαμόγελα είναι από εγωισμό που τα κάνει, το κατέστρεψε το παιδάκι του. Καλύτερα του φώναζε, καλύτερα να το μάλλωνε με αγάπη, παρά να το χαμογελά και του κάνει τα θελήματα του με εγωισμό. Διότι θα το καταστρέψει εκείνο το μωρό. Και τέτοια μωρά τα βλέπουμε δυστυχώς πάρα πολύ συχνά. Βλέπεις, ένας άνθρωπος, ένας γονιός, θεωρεί το παιδί του κέντρο του κόσμου. Το κέντρο του κόσμου. Όλα πέριξ αυτού. Και δεν καταλαβαίνει ότι αυτές οι άρρωστες αγάπες είναι που τελικά καταστρέφουν και το μωρό και στα 15 του θα γίνει αντάρτης και στα 18 του θα θέλει ψυχολόγο μετά. Διότι δεν έμαθε τίποτα. Δεν έμαθε να έχει φιλοπονία. Δεν έμαθε να αρνείται τίποτα από τον εαυτόν του. Νομίζω ότι τελείωσε η ώρα. Απλώς να σας πω δύο πράγματα, παρακαλώ, πριν σηκωθείτε. Πρώτον, η επόμενη φορά θα είναι στις 24 Απριλίου, ημέρα Τετάρτη, μετά το Πάσχα. Επίσης, στην έξοδο της Εκκλησίας θα βρείτε αυτά τα βιβλία. Είναι οι ομιλίες του πατρός Αθανασίου του Σιμωνοπετρίτου, θυμάστε που είχε έρθει και εδώ και σας ομίλησε. Όλες οι ομιλίες που έκανε στην Κύπρο εκδίδονται τώρα σε βιβλίο. Είναι πάρα πολύ ωραίες πνευματικές, ωφέλιμες, χρήσιμες ομιλίες. Τις εκδίδει το Πνευματικό Κέντρο Άγιος Αρσένιος. Και όσοι θέλετε βγαίνοντας μπορείτε να προμηθευτείτε αυτό το βιβλίο που μόλις βγήκε τώρα. Είναι βραστό από το φούρνο, μου το φέραν τώρα από το τυπογραφείο. Είναι φρέσκο, είναι πολύ ωραίες. Επίσης να σας υπενθυμίσω ότι μπαίνουμε στη Μεγάλη Εβδομάδα, να ετοιμαστείτε για τις νηστείας, της προσευχής και της εξομολογήσεως. Να σας υπενθυμίσω ότι η Ανάσταση είναι το Μέγα Σάββατο το βράδυ. Και γιατί σας το λέω? Διότι πρέπει να μείνουμε μέχρι το τέλος της Θεία Λειτουργίας. Είναι μεγάλη, φοβερή ύβρις προς τον Χριστό όταν πάτε και ακούετε τον Χριστός Ανέστη και φεύγετε. Καλύτερα μην πάτε καθόλου. Παρά να πάτε και να φύγετε και να κάτσετε στο σπίτι σας. Πραγματικά είναι πιο σωστός αυτός που μένει σπίτι του παρά αυτός που πάει και φεύγει. Είναι φοβερή ύβρις προς τον Χριστό αυτό το πράγμα. Περιφρόνησης εβραϊκή. Γι' αυτό παρακαλώ, σας υπενθυμίζω, όπως σας το λέω κάθε χρόνο, να μην δούμε αυτό το θλιβερό φαινόμενο, να εγκαταλείπουμε τον ναό, όπως θα τελεστεί η λειτουργία της Αναστάσεως,
η νύχτα εκείνη, η λαμπροφόρος νύχτα της Αναστάσεως, που εξαφανίζονται όλοι με τον Χριστός Ανέστη. Τουλάχιστον όσοι πιστεύουμε στον Χριστό, να μείνουμε, να κοινωνήσουμε. Εκείνη τη νύχτα κοινωνούμε. Αυτή είναι η νύχτα που μετέχουμε στο δείπνο της Βασιλείας του Θεού. Εύχομαι λοιπόν ο Χριστός να μας δώσει τη χάρη να γευθούμε κι εμείς αυτή τη χαρά της Αναστάσεως και τη δύναμη των παθών Του. Να κάνουμε προσευχή παρακαλώ και να πηγαίνουμε. Χριστέ, το φως του αληθινών, το φωτίζον και αγιάζον πάντα άνθρωπον ερχόμενοι στον κόσμο, σημειωθεί το εφημάς το φως του προσώπου Σου, είναι αυτό ψώμεθα φως το απρόσιτον και κατεύθυνον τα διαβήματα ημών προς εργασία των εντολών Σου, πρεσβείες της Παναχάντου Σου Μητρός και πάντως Σου των Αγίων. Αμήν. Διευχών των Αγίων Πατέρων ημών, Κύριε Ιησού Χριστέ ο Θεός, ελέησον ημάς. Αμήν.